Ρε, μην το σκέφτεσαι. Πανέτοιμες για τη μεγάλη Είμαι πάρα πτώση. πολύ έτοιμη. Σε βλέπω, κορίτσι μου. Και με όσους είπαμε και μια κουβέντα παραπάνω. Νερό και αλάτι. Αλάτι, παιδιά, πέφτω τώρα. Μουλάρα κρόφ. Μπράβο! Μπράβο! Ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο, ό,τι καλύτερο. Μου έρχεται να κλαίω. Ναι. Και ένα τυλιχτό καλαμάκι κοτόπουλο. Πάρα πολύ νόστιμο. Να φύγω γρήγορα γι' αυτό. Δεν πας καλά. Πριν ήταν πιο ήρεμη, έκανε ένα... Επειδή εσείς είστε τρελά σαν... Κοίτα, εγώ να το αφήσουμε και το κουμπί. Τι πιστεύεις ότι είναι καλύτερα? Δεν βλέπω κάπου γκουφρέντα παρόλα αυτά. Εδώ πίσω τι είναι αυτό? Το jetpack. Απίστευτο. Κοίτα τι σκάρφες στη γη με μία. Πολύ μήχανη γενικά. 1 κιλό πήραμε. Αυτό πάλι. Nest Coffee, thanks for sponsoring this video. Παρουσίαση επίπλων. Φύγαμε. Λοιπόν, αυτό είναι ένα στερεοφωνικό. Στην ουσία δεν είναι τα ηχεία. Εδώ ανοίγει και πατάς τη μουσική που θέλει να παίξει. Καλά, αλλού. Και εδώ έχει κάβα. Δεν φτιάχνονται πια τέτοια έπιπλα. Πού να φάτε? Δώστε. Δεν υπάρχει καλύτερη ταβέρνα. Γιατί διαφημίζουμε το μαγαζί. Όχι ρε παιδιά. Τι πρέπει να παραγγείλεις? Όχι. Βγάλουμε και την Παναγιώτα. Πού να τους βάλετε τώρα. Χαμός του. Με λιούνια θα. Αχ, δεν τους προλαβαίνεις. Μην Ένα αγχώνεις. παιδί για το σέρβις να ζητάμε. Μουσια, τατουάζ και μηχανή. Θεωρώ είσαι μες στο πλάνο. Δεν βλέπω τίποτα. Μες στη θάλασσα. Φοβάσαι. Θέλω ότι φαίνομαι χαζή, θα κοπεί τώρα. Πες μου κάτι έξυπνο να απαντήσω. Αυτό είναι η πίτα για φίλο. Λοιπόν, παιδιά, η κουζίνα είναι κατελημμένη με 5 κορίτσια. Το ένα κορίτσι μας είναι εδώ. Α, καλέ! Στο νεπτήρι έχουμε 2. Πληθαίνουνε. Ένας κύριος στάμπαρε το αμάξι. Στάμπαρε το αμάξι γιατί κάναμε ένα μικρό, πάρα πολύ μικρό λάθος. Πολύ μικρό, ακόμα αμφιβάλλω. Ατασταλία. Ακόμα αμφιβάλλω. Τι είναι Μας περίμενε. Μας βρήκε μέσα στην κίνηση, παιδιά, και ήρθε και κάθισε δίπλα μας. Έτσι. Μου λέει, κούκλα με είπε. Ναι, είναι κούκλα. Με ύφος. Με πολύ ύφος. Δεν θα ξαναγάπη